Λυπάμαι που δεν βρίσκομαι απόψε κοντά σας. Κάποιοι σοβαροί λόγοι δεν μου το επέτρεψαν. Θέλω όμως να ευχαριστήσω όλους αυτούς που τίμησαν τον Άγριο Σπόρο με τη βράβευσή του, να ευχαριστήσω επίσης τους συντελεστές της παράστασης, τους ηθοποιούς και τη σκηνοθέτηδά μας, τη Σοφία την Καραγιάννη. Θέλω μόνο να πω 2 λόγια ακόμα για τον Άγριο Σπόρο. Κάποιες φορές η ανάγκη του ανθρώπου για επιβίωση είναι δυνατότερη από τις διατάξεις και τους νόμους που ψηφίστηκαν 5 λεπτά πριν τα μεσάνυχτα. Σε καμία περίπτωση δεν επιδοκιμάζουμε την ανομία, αλλά και ποτέ δεν θα μπορούσαμε να μην σταθούμε επίοικείς σε μια κατηγορία κατατρεγμένων ανθρώπων. Και αν υπάρχει κάτι που θα μπορούσαμε να διεκδικήσουμε σε μια άδικη, ταξική παγκόσμια κοινωνία, αυτό είναι ταβάνι για τον πλούτο και πάτωμα για τη φτώχεια. Σας ευχαριστώ πολύ.